Θα σας πω κι εδώ ένα ποίημα του Αζίζ Νεσίν. Σώπα μη μιλάς. Σώπα μη μιλάς, είναι ντροπή. Κόψε τη φωνή σου, σώπασε επιτέλους. Κι αν ο λόγος είναι αργυρός, η σιωπή είναι χρυσός. Τα πρώτα λόγια που άκουσα από παιδί, έκλαιγα, γέλαγα, έπαιζα, μου λέγανε σώπα. Στο σχολείο μου κρύψαν την αλήθεια τη μισή. Μου λέγανε, εσένα τι σε νοιάζει, σώπα. Με φιλούσε το πρώτο αγόρι που ερωτεύτηκα και μου λέγανε, κοίτα μην πεις τίποτα, σώπα. Κόψε τη φωνή σου και μη μιλάς, σώπαινε. Και αυτό βάσταξε μέχρι τα 20 μου χρόνια. Ο λόγος του μεγάλου, η σιωπή του μικρού. Έπεπα έμαθα στο πεζοδρόμιο. Εσένα τι σε νοιάζει, μου λέγανε. Θα βρεις το μελά σου, σώπα. Αργότερα φωνάζανε οι προϊστάμενοι. Μη χάνεις τη μύτη σου παντού. Κάνε πως δεν καταλαβαίνεις και σώπα. Παντρεύτηκα, έκανα παιδιά. Ο άντρας μου ήταν τίμιος και ρεωτικός. Και ήξερε να σωπαίνει. Είχε μάνα συνετή που του έλεγε σώπα. Σε χρόνια δίσεκτα οι γονείς, οι γείτονες με συμβουλεύανε. Μην ανακατεύεσαι, κάνε πως δεν είδες τίποτα. Σώπα. Μπορεί να μην είχαμε με δάφτους γνωριμίες ζηλευτές με τους γείτονες, μας ένωνε όμως το σώπα. Σώπα ο ένας, σώπα ο άλλος, σώπα η επάνω, σώπα η κάτω, σώπα όλη η πολυκατοικία και όλο το τετράγωνο. Σώπα οι δρόμοι κάθετοι και οι δρόμοι παράλληλοι. Κατάπια με τη γλώσσα μας. Στόμα έχουμε και μιλιά δεν έχουμε. Φτιάξαμε το σύλλογο του σώπα και μαζευτήκαμε πολύ. Μια πολιτεία ολόκληρη, μια δύναμη μεγάλη, αλλά μουγγή. Πετύχαμε πολλά, φτάσαμε ψηλά, μας δώσανε παράσημα. Τα πάντα και όλα πολύ, εύκολα, μόνο με το σώπα. Μεγάλη τέχνη αυτό το σώπα. Μάθε το στον άντρα σου, στο παιδί σου, στην πεθερά σου. Και όταν νιώσεις ανάγκη να μιλήσεις, ξερίζωσε τη γλώσσα σου και κάτι να σωπάσει. Κόψ' την ΣΥΡΙΖΑ, πέτα τη στα σκυλιά. Το μόνο άχρηστο όργανο από τη στιγμή που δεν το μεταχειρίζεσαι σωστά. Δεν θα έχεις έτσι εφιάλτες, τύψεις και αμφιβολίες. Δεν θα ντρέπεσαι τα παιδιά σου και θα γλιτώσεις από το βρεγνά να μιλάς χωρίς να μιλάς να λες. Έχετε δίκιο, είμαι σαν και εσάς. Αχ, πόσο θα ήθελα να μιλήσω και ρατάς. Και δεν θα μιλάς, θα γίνεις ορφατάς. Θα σαλιαρίζεις αντί να μιλάς. Κόψε τη γλώσσα σου, κόψε την αμέσως. Δεν έχεις περιθώρια, γίνε μουγκός. Αφού δεν θα μιλήσεις, καλύτερα να το τολμήσεις. Κόψε τη γλώσσα σου. Για να είμαι τουλάχιστον σωστός στα σχέδια και στα όνειρά μου, ανάμεσα σε λιγμούς και σε παροξισμούς, κρατώ τη γλώσσα μου. Γιατί νομίζω πως θα έρθει η στιγμή που δεν θα αντέξω και θα ξεσπάσω και δεν θα φοβηθώ και θα ελπίζω. Και κάθε στιγμή